Shane Hall Nail Edition. Έχω κάνει μια παραγγελία από το Shane και έχω πάρει περισσότερο αναλώσιμα για τα νύχια και πάμε να σου τα δείξω. Έχω πάρει αυτά εδώ τα οποία είναι για όταν αποστηρώνουμε τα εργαλεία να μπαίνουν μέσα, σακούλες αποστήρωσης. Έχω πάρει αυτά εδώ γιατί ποτέ δεν είναι αρκετά για να τρίβουμε τις σκόνες. Αν και τώρα τελευταία νομίζω ότι με βολεύει καλύτερα με το χέρι που φοράω γάντι όμως. Αυτό είναι ένα σταντάκι που πήρα για να βάζω τις φρέζες μου και να είναι προστατευμένες. Είναι αυτό εδώ και έχει και το καπάκι. Πήρα αυτό εδώ το οποίο είναι για να καθαρίζουμε τα φρεζάκια. Το άλλο που είχα ήθελε αλλαγή, οπότε πήρα ένα καινούριο. Να ξέρετε ότι το Shane συμφέρει full για τέτοια πράγματα. Έχω πάρει αυτό εδώ το βαζάκι για το υγρό του ακριλικού. Αυτό εδώ. Έχω πάρει ένα τέτοιο, αυτά πραγματικά 10-10 το θέλω. Μία κασετίνα με κάποια στρας σε διάφορα μεγέθη. Έχω σακουλάκι με τέτοια στρασάκια με όλα τα μεγέθη, αλλά δεν με βολεύει καθόλου από το σακουλάκι, οπότε θα τα προσθέσω εδώ αν χωράνε. Παραγγείλει αυτή τη φρέζα γιατί την είδα σε μια κοπέλα και είπε ότι από το Shane είναι καλή. Δεν την έχω δοκιμάσει. Θα την δοκιμάσω πάνω μου προφανώς. Είναι αυτή εδώ. Δεν την έχω δοκιμάσει από το Shane. Έχω παραγγείλει κάτι αυτοκόλλητα, λουλουδάκια, δείγματολόγια για τα νέα χρώματα, να κάτσω να τα περάσω. Αυτοκόλλητα. Έχω πάρει αυτά τα πινέλα, επίσης τα είδα σε μια κοπέλα, αν δεν κάνω λάθος είναι πινέλα για gel, πάρα πολύ οικονομικά. Είναι για σχέδιο τελικά, δεν πήρα το gel. Θα είναι χρήσιμα και αυτά. Έχω παραγγείλει αυτά εδώ τα αυτοκόλλητα, τα οποία είναι σε λευκό, χρυσό και ασημένιο νομίζω, τα οποία είναι γραμματάκια, μου τα έχουν παραγγείλει οι πελάτησες. Αυτό εδώ που είναι για να βάζουμε τα χρώματα και όλα τα... την ώρα του σετ. Αυτό το φυσκάκι δεν μου φτάνει μόνο ένα και μάλλον θα παραγγείλω και άλλα δύο για να έχω. Και έχω πάρει και αυτά εδώ που έχουν και το σιδεράκι. Αυτά εδώ περισσότερο, επειδή είναι πολύ μικρά, είναι για το όμπρε πάνω σε λουλούδια. Stand για τις μάσκες. Τέλειο. Βάζουμε εδώ τις μασκούλες, ανοίγουμε. Δεν δουλεύω χωρίς μάσκα, δεν υπάρχει περίπτωση να δουλέψω χωρίς μάσκα. Ακόμα και στα δικά μου τα νύχια που κάνω, φοράω μάσκα. Θα σας πρότεινα και εσάς να φοράτε μάσκα, γιατί αυτό ήταν το Shane Hall. Έχω κάνει και άλλη παραγγελία, οπότε πολύ σύντομα θα έχουμε και άλλο Shane Hall με νύχια.